Τι θα βλάσεις. Καλύβα. Νίλς Κόντελσεν, μαλάκα, σου λέω. Νίλς Κόντελσεν. Είναι βλάτη, τρελή. Ναι, αλλά όχι στο νησί. Ναι, στο νησί το παλεύει. Το έχω δει μόνο σποράδες. Και μόνο είναι. Άρα εδώ. Να πάρουμε και κάνα προσάνα, μάρε, μάλλον, για τα παιδιά. Να το, τι. Μπορεί και να κάνω. Για το τραπεζάκι. Για το έξω. Ναι. Το βάλω μέσα μου, δεν θα το πεις. Ναι, όταν το φτιάξεις, το καλό, αλλά για να φτιάξεις καπουδάκια για αυτό το τραπέζι, θα πρέπει να τα κόψεις. Ζόρια, αλλά έχει λαστιχάκια καλά. Δεν πηγαίνεις γρήγορα. Είναι για να περάσει το βούλημα. Σιγά το βούλημα να μου πάω, είναι με 20. Θα το στείλουμε το βιντεάκι στη Ρόβερ, στη διαφήμιση, και στήσουμε λεπτά. Τα μισά λεφτά τα πληρώνουν και αυτό. Πρέπει να σου πω κάτι, πόσα λεφτά θα δώσει για να γυρίσει τώρα ένα τέτοιο βίντεο. Θα κάνω το στείλει. Εγώ αυτό. Ναι. Συνέχεια, περνάω στο ποτάμι, συνέχεια. Είσαι μια αριστερά, μια δεξιά, κόβεται έτσι, είδες πολλές φορές. Ναι. Ρίχαν από ένα σκουφά. Σημάδια τώρα. Τα μονοπάτια. Ναι, σημάδια. Εκεί μονοπάτια, έτσι στον δρόμο για... Αλλά τα βράδια που τρέμουν. Βλέπεις μονοπάτια. Αυτή αδιέξοδη τραλή.